Όταν μεγαλώσω θα γίνω αθλητής στίβου. Θα κάνω άλμα εις μήκος και θα συνεχίσω να γυμνάζομαι ως διαχρονικός αθλητής. Θα κατασκευάσω ένα σκάμα Ολυμπιακών διαστάσεων στο κτήμα του παππού μου και κάθε χρόνο θα διοργανώνω αγώνες μήκους. Θα έρχονται συναθλητές, φίλοι, πρωταθλητές και Ολυμπιονίκες και θα κερδίζω πάντα το φίλο μου τον Μπίμα. Όταν μεγαλώσω δεν θα κάνω αθλητισμό, αλλά θα κάνω άλλα σπουδαία πράγματα. Θα τρώω προβατίνες, ψητά αρνιά και οτιδήποτε στα κάρβουνα. Θα απολαμβάνω ρακί και καλό κρασί, πάντα με καλή παρέα. Και κάθε χρόνο θα συμμετέχω στον γκαλά του φίλου μου του Γιώργου και θα τον περνάω πάντα. Μόλις γεννήθηκες, γιατί δουλεύεις? Δουλεύω για να μαζέψω λεφτά, για να φτιάξω όταν μεγαλώσω ένα σκάμα Ολυμπιακών διαστάσεων στο κτήμα του παππού μου. Χαλαρή τρίτη σεζόν στο νησί. Θα σερβίρω καλαμαράκια χωριάκι μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Μικρέ, πόσο είσαι δηλαδή? 3 τον Αύγουστο, πρώτη σεζόν την έκανα από κοιλιά. Γιατί κλαις, μωρό μου? Ο Μπίμαν μου είπε ότι αν φτιάξω σκάμα στον κήπο του παππού μου, θα έρθει μια νύχτα κρυφά και θα το μετατρέψει σε πισίνα. Εγώ είμαι ο καλύτερος. Εγώ θα κερδίσω. Είμαι ο καλύτερος, εγώ θα κερδίσω. Εγώ είμαι ο καλύτερος. Εγώ θα κερδίσω. Είμαι ο καλύτερος, εγώ θα κερδίσω. Εγώ είμαι ο καλύτερος. Εγώ είμαι ο καλύτερος. Εγώ θα κερδίσω. Είμαι ο καλύτερος, εγώ θα κερδίσω. Εγώ είμαι ο καλύτερος. Εγώ θα κερδίσω. Είμαι ο καλύτερος, εγώ θα κερδίσω. Εγώ είμαι ο καλύτερος. Εγώ θα να πηγαίνει σε πολύ μεγάλα γήπεδα, να κατεβαίνει σε αγώνες κορυφαίους κτλ. Λοιπόν, εδώ πέρα πήρε μέρος σε έναν τελείως διαφορετικό αγώνα, τον οποίο διοργάνωσε ο Γιώργος Δεμέναγας, ένας παλιός αθλητής. Αυτό εδώ πέρα έχει φτιάξει ένα αυτοσχέδιο σκάμα στον κήπο του, όπου εδώ βλέπετε ότι το έχει πάρει και πάρα πολύ σοβαρά. Υπήρχαν και κριτές με μεζούρα που μετρούσαν ακριβώς το άλμα χωρίς φόρα να πούμε. Πήρανε μέρος 3 αθλητές, φυσικά κέρδισε ο Μίλτος του Τόπιου, όπως καταλαβαίνετε. Και σε αυτό εδώ. Και όπως είπανε, έκανε πανκήπιο ρεκόρ. Πάμε σε έναν άλλο αθλητή, τον... Έλα! Μέτρα το έγκυρο! Έχω και 67% αναπηρία! Μέτρησε! Τι βίντεο ρε φίλε.
Είμαστε ψώνια, Αγαπητοί φίλοι συνδετημόνες που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Αυτό το βίντεο έρχεται ως απάντηση στην απάντηση του ιστορικού προέδρου του ΑΣΕΔΑΣ, του Δεμέναγα, του Γιώργου Δεμένεγα, και δεν ήθελα να μπω ευθύς εξ αρχής σε αυτή τη διαδικασία, γιατί από την πλευρά του μετά από μια κόντρα μας δέχτηκα αήθεις και απρόκλητες επιθέσεις προς το πρόσωπό μου και προς την αγωνιστική μου κατάσταση, αυτό κυρίως. Η μόνη πρόκληση από την πλευρά μου, που δεν ήταν και σκόπιμη, γιατί υπήρξε πρόκληση, αλλά δεν έγινε επίτηδες. Δηλαδή, την τελευταία μας κόντρα, για πρακτικούς λόγους, πήδηξα με σαγιονάρες, δεν έβαλα παπούτσια και τον εκέρδισα. Αυτή ήταν όλη η δική μου η εκδοχή της πρόκλησης απέναντι στον πρόεδρο. Δεν το σήκωσε ο οργανισμός του, ήταν βαριά ήττα, μέχρι εκεί το καταλαβαίνω. Από εκεί και πέρα όμως... Καλή σας μέρα, είμαι ο γνωστός και για 8 έως 9 περίπου χρόνια πρόεδρος του ΑΣΕΔΑΣ. Είμαι υποχρεωμένος να βγω και να μιλήσω στους άπειρους φίλους και θαυμαστές, διαδικτυακούς και μη, για το περιστατικό που έλαβε χώρα με τον Δημήτρη Ζαφυρόπουλο, τον περιβόητο Μπίμαν. Ο Μπίμαν λοιπόν ισχυρίζεται ότι θα με κερδίσει από εδώ και πέρα. Εγώ όμως δηλώνω κατηγορηματικά ότι ο άστατος τρόπος ζωής που κάνει, τα υπερβολικά κρέατα που τρώει, οι μπύρες και τα κρασιά που καταναλώνει, καθώς επίσης και τα 2 πακέτα τσιγάρα, θα τον αφήσουν μια ζωή, θα βλέπει την πλάτη μου από εδώ και πέρα. Και παρόλο που έχουμε 5 χρόνια διαφορά, φαίνεται ότι αυτός είναι ο μεγαλύτερος. Στην ουσία, εγώ... Έχουμε σήμερα στην αναφορά στραβάδια. Σας αναφέρω, κύριε Λοχαγέ, ότι είμαι αναφερόμενος γιατί με πήρε ο ύπνος στη Σκοπιά. Γιατί κοιμόσουν στη Σκοπιά, Μίτσο? Δεν φταίει ο Μίτσος, κύριε Λοχαγέ. Εγώ και ο Μπίμαν ξεχάσαμε να τον ξυπνήσουμε. Μια κοπέλα άφησε την τσάντα της, παιδιά, για να δούμε τι έχει μέσα. Λοιπόν, έχω φάει 3 κουνούπια, 2 αλογόμυγες και πρέπει ακόμα να δω τον Δία. Αν μου πηδήξει τώρα κένταυρος, στρίβω δεξιά για Κατερίνη. Πώς λένε στα αγγλικά το σεξ με 3 άτομα? Threesome. Με 4? Foursome. Τώρα καταλαβαίνω γιατί με λένε handsome. Μίτσο, τι έχεις να πεις για την κόντρα ανάμεσα στον πρόεδρο και τον Μπίμαν? Τι να πω. Οι μπανάνες που τρώω για πρωινό είναι πιο ώριμες από αυτούς. Παιδιά, ο Μίτσος εδώ μείναμε από πυροσβέστες. Επιστράτευσαν και μένα και με στέλνουν χείο να βοηθήσω με τους δασοκομάντος. Παιδιά, ο Μίτσος εδώ. Πάω να καταθέσω την αίτηση επιδότηση στον ΟΠΕΚΕΠΕ για τα χωράφια στον πλανήτη Άρη. Αν τα καταφέρω σήμερα, σας κερνάω γυράκι. Παιδιά, θα δουλέψει και το Σάββατο. Ναι, φυσικά. Απλά
Τα λεωφορεία έχουν μεγάλη καθυστέρηση τα Σαββατοκύριακα. Τι ώρα θα είσαι εδώ? Δευτέρα. Τι καφέ θα θέλατε? Ένα φρέντο καπουτσίνο σοκολάτα κανέλα, μιγάλα σόγιας, μισό κοταλάκι στέβια και ένα παγάκι. Να βάλουμε και λίγο φτύμα μέσα. Σήμερα ήταν η χειρότερη μέρα της ζωής μου. Έχασα τη δουλειά μου όσο... Καλημέρα μάγκες. Μπορεί να έχασα τη δουλειά μου ως μπαρίστα, αλλά βρήκα δουλειά ως ρεπόρτερ στο κανάλι Κάτω Μπαλάνα TV. Εταξύ μας, τους είπα ότι ήμουνα φαντάρος μαζί με τον πρόεδρο και τον Μπίμαν και θα έχω αποκλειστικές ειδήσεις για τη μεταξύ τους κόντρα. Γεια σας κυρίες και κύριοι. Μυστηριώδης τραυματισμός γνωστού Προέδρου Αθλητικού Σωματείου της Ανατολικής Αττικής συνέβη εχτες σε ημερίδα Στίβου. Κατά τη διάρκεια της τρίτης προσπάθειας του να εκτελέσει άλμα εις μήκος. Ας μιλήσουμε όμως με μία αυτόπτη μάρτυρα που πιστεύει ότι έχει τη λύση του μυστηρίου. Τι να σου πω, Μίτσο. Έγιναν όλα ξαφνικά. Ξέρω όμως ότι ο Μπίμαν ήταν εκεί από το πρωί με ένα όπλο και όταν το ρώτησα τι κάνει, μου είπε ότι έχει βγει να κυνηγήσει μπεκάτσες. Αυτό είδα, αυτό λέω. Κυρίες και κύριοι, μόλις με ενημέρωσαν ότι ο Μπίμαν προέβη και σε δεύτερη δολιοφθορά εις βάρος του Προέδρου. Εχτες τη νύχτα μετέτρεψε το σκάμα του μήκους που έχει φτιάξει ο Πρόεδρος στο κτήμα σε πισίνα. Ναι, καλά ακούσατε. Σε πισίνα. Ας μιλήσουμε όμως με τη γνωστή μοναδική αυτόπτη μάρτυρα, μήπως ξέρει να μας πει κάτι. Τι να σου πω, ρε Μίτσο. Δεν ξέρω κάτι. Ξέρω όμως ότι ευνηδιάστηκα και εγώ με αυτή την κίνηση του Μπίμαν γιατί δεν έχω πάρει καινούριο μαγιό και τώρα πρέπει να τρέχω να αγοράσω καινούριο. Με ειδοποιούν όμως από το κοντρόλ ότι έχουν έναν αυτόπτη μάρτυρα στο στούντιο και αποκλειστικά πλάνα από τη δολιοφθορά του Μπίμαν στο σκάμα του Προέδρου. Te llamo para que vaya a recoger las paelleras. Y me acuesto en su, ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que las 2 de la tarde ya están aquí. Miren, bañador. En las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada a ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Eso. Había subido la marea y encontré una paella. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada metida entre las piedras de Chipiona del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver solamente paellera. ¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. ¿Y tú? ¡Ay, qué hacemos ahora! ¡Ay, llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla que traigo paella! Σήμερα επισκεφτόμαστε την Κρήτη. Με κάλεσαν για τσικουδιά. Ξέρεις ότι τρελαίνομαι για τέτοια πράγματα. Είχα γίνει αληφή, μάζευα πέτρες και από κάτω ένας κριτικός έλεγε κούπα. Πίνω ρακί και τσικουδιά, πίνω κοιμία μύτα. Τελικά τώρα από το σκέφτομαι καλύτερα και μετά από κάποιες ρακές με τον παππού του Μπίμαν, καλά έκανε ο Μπίμαν και μετέτρεψε το σκάμα του Προέδρου σε πισίνα. Ευκαιρία να κάνω και εγώ κάνα μπανάκι και να δω το καινούριο μαγιό που αγόρασε η αυτόπτης μάρτυρας. Καλημέρα, είμαι ο Δημόνες. Δεν σας καταλαβαίνω όμως. Περίπου χρόνια πρόεδρος. Σταματήστε να μιλάτε και οι δύο μαζί. Είμαι υποχρεωμένος να βγω να πάρει πέρα σειρές. Γιατί είναι το πρώτη μέρα στη δουλειά. Ιστορικού πρόεδρου του ΑΣΕΔΑΣ, για το περιστατικό που έλαβε χώρα με τον Δημήτρη Ζαφυρόπουλο, τον περιβόητο τον Μπίμαν. Ο Μπίμαν λοιπόν ισχυρίζεται ότι θα με κερδίσει από εδώ και πέρα. Εγώ όμως δηλώνω κατηγορηματικά. Γεια σας παιδιά. Εδώ Μίτσος. Τελικά κατάφερα και τους συμφιλίωσα. Μεταξύ μας, τους υποσχέθηκα,
ότι θα τους γνωρίσω σε κάποιες θαυμάστριές μου. Η συμφιλίωση ορίστηκε να γίνει στο κτήμα, μπροστά στο σκάμα του Μίκους. Εγώ πήγα και άλλαξα look για να είμαι όμορφος στον καλά. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Διακόπτουμε τη ροή του προγραμματός μας για να σας μεταδώσουμε μία έκτακτη είδηση. Η ιστορική συμφιλίωση μεταξύ του Προέδρου και του Μπίμαν είναι γεγονός. Ο ρεπόρτερ μας, Μίτσος ο Γορίλας, εξασφάλισε αποκλειστικά πλάνα της ιστορικής συμφιλίωσης. Φωτιά. Μπήκα σαν γορίλας, βγήκα σαν είδωλο. Κορίτσια, έρχομαι. Λένε ότι τα λεφτά δεν φέρνουν την ευτυχία. Μίτσος!